Λοιπόν, σεφ, είστε για ένα challenge. Τι challenge? Αν καταφέρετε να φτιάξω αυτή την κοτολέτα μιλανέζε όπως φτιάξατε εσείς, μία εβδομάδα ρεπό. Μέσα, έτσι κι αλλιώς αποκλείεται να την κάνεις όπως εγώ. Αυτό είναι ένα κομμάτι κοτολέτα. Πρώτα θα τη χτυπήσουμε, να την ανοίξουμε. Προς τα έξω, χτυπά την, προς τα έξω. Και τώρα τρυπάμε την κοτολέτα να μπορεί να ψηθεί ομοιόμορφα και να μην χάσει κρούστα. Στο το στάδιο την περνάμε από αλεύρι, αυγό. Ένα χέρι βάζουμε στα στερεά, ένα στα υγρά για να μην λερώνουμε το αυγό και το πάνω. Εμείς, σεφ, κάνουμε δεύτερο πανάρισμα. Ναι. Ωραία, τίναξε καλά το αυγό. Και η κοτολέτα μας είναι έτοιμη για τηγάνισμα. Και τώρα την τηγανίζουμε. Μήπως έχει έρθει η ώρα να τη γυρίσεις? Η κοτολέτα μας είναι έτοιμη. Και τώρα που ψήσαμε την κοτολέτα μας και είναι έτοιμη, ώρα να στήσουμε το πιάτο μας. Αυτή είναι η κοτολέτα μας. Σχεδόν άψογο, θε. Σχεδόν άψογο. Εντάξει, με κάποιες μικρές λεπτομέρειες και διορθωσούλες που κάναμε, με 2 μέρες ρεπό νομίζω είμαστε εντάξει. Εντάξει, μες. Τώρα πάω να κάνω το διάλειμμα μου. Το πιάτο δικό μου. Εσείς πόσες μέρες ρεπό θα τις δίνατε? Γράψτε μου στα σχόλια.